Από σήμερα, 1η Ιανουαρίου αγαπητοί, με πίστη, με ταπείνωση βαθιά και καρδιακή, με σοβαρότητα, με υπακοή στο Ιερό Ευαγγέλιο, με συνέπεια στην Ορθόδοξο εκκλησιαστική ζωή, ας φέρουμε τον Σωτήρα Χριστό στην καρδιά μας και στην καρδιά των καλών μας παιδιών. Το υπογραμμίζω με τη μυστηριακή ζωή, για να γίνει και η δική μας ζωή όλη φως, όλη δημιουργία, όλη χαρά, και το έτος αυτό να γίνει έτος ελευθερίας των Ελλήνων, έτος αρετών, έτος αγιότητος. Το εύχομαι ολόψυχα. Ο Χριστός στην καρδιά μας και μαζί μας πάντοτε το νέο έτος αγαπητοί, ο Σωτήρας, ο αληθινός. Αμήν.